κάνει τα μαθηματικά. Τι άλλο έχω? Θα πάω να δώσω το ημερολόγιο. Πρέπει ακόμα να ζωγραφίξω ένα λουλούδι. Γιατί έχω τόσα πολλά? Είναι πανέμορφο το λουλουδάκι. Σίγουρα θα πάρω άριστα από τη δασκάλα μου. Τι συμβαίνει τώρα? Είναι να φτιάξω την τσάντα μου για αύριο. Και μετά επιτέλους μπορώ να πάω να παίξω.